Πώς να διαχειριστείς τον καύσωνα σε 7 απλά βήματα. Νούμερο 1. Η επαρκής κατανάλωση υγρών κατά τη διάρκεια αυτών των ημερών είναι, όπως καταλαβαίνεις, απαραίτητη. Επομένως, στοχεύουμε στην κατανάλωση τουλάχιστον 2 με 2,5 λίτρα μέσα στην ημέρα. Σου προτείνω να δοκιμάσεις το εξής. Πρόσθεσε στο νερό σου μερικά παγάκια, κάποιες φλούδες αγκουριού, λίγο δυόσμο, λίγο λεμόνι, για να πάρει αυτή την ιδιαίτερη γεύση που ψάχνεις. Νούμερο 2. Τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά, όταν συνδυάζονται με μια πηγή πρωτεΐνης, όπως είναι το γιαούρτι ή το τυρί, μπορούν να αποτελέσουν ένα εξαιρετικό, δροσερό και ελαφρύ βραδινό. Νούμερο 3. Απέφυγε να βρίσκεσαι έξω από το σπίτι τις μεσημεριανές ώρες, καθώς τότε είναι που ο καύσωνας βρίσκεται στο πικ του. Νούμερο 4. Ένα δροσερό ντουζ, τόσο κατά τη διάρκεια της ημέρας, όσο και πριν πέσουμε για ύπνο, μπορεί να αποβεί σωτήριο. Νούμερο 5. Απέφυγε τα καυτερά και βαριά τρόφιμα αυτές τις ημέρες. Νούμερο 6. Μπροστά από τον ανεμιστήρα σου μπορείς να βάλεις ένα μπολ γεμάτο παγάκια και να φυσάει προς τα πάνω σου είτε κάποια βρεγμένη με κρύο νερό πετσέτα. Έτσι, πίστεψέ με, θα δροσιστείς πολύ καλύτερα. Νούμερο 7. Εξοπλίσου με μία καλή βεντάλια. Θα σου χρειαστεί. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να μας αφήσεις μια καρδούλα, να μας ακολουθήσεις στα social media και να μου γράψεις κάτω στα σχόλια εσύ τι ψηφίζεις, κλιματιστικό ή ανεμιστήρα.